οπαδών του ΠΑΟΚ. 40.000 κόσμος στην Τούπα. Πολύ και πολλά χρόνια, πολύ καιρός πέρασε από την τελευταία φορά που είδαμε μια τόσο φανταστική, μια τόσο μαγική ατμόσφαιρα σε αυτό εδώ το γήπεδο. Από τη μία οι οπαδοί του ΠΑΟΚ που θέλουν την ομάδα τους να δείχνουν στην Ευρώπη από τη φετινή χρονιά, εδώ βλέπετε τον Άγγελο Αναστασιάδη. Το άγχος ζωγραφισμένο στο πρόσωπό του, η αγωνία του για το μάτς. Από την άλλη, οι φίλοι του Άρη, περίπου 4.500 σήμερα στο γήπεδο της Τούπας, μια και επέστρεψαν τα εισιτήρια στην Αναδογήμα. Βλέπετε τώρα, μόνο σε λίγο να δείτε την ομάδα του Άρη που παραπίνει στον αγωνιστικό χώρο. Από την άλλη, οι φίλοι του Άρη που ήρθαν να ενισχύσουν την ομάδα τους εδώ, μετά και το νικηφόρο αποτέλεσμα της περασμένης εβδομάδας στο γήπεδο Μεριλάου απέναντι στη Βέρεια. Και θέλουν βέβαια το βαθμό ή τους βαθμούς για να απεμπλακούν από τις χαμηλές θέσεις της βαθμολογίας στην οποία βρίσκεται φέτος Άρης. Εγώ να σας πω τις θέσεις και να δώσω λίγο το μικρόφωνο στον Δημήτρη Μανούση να πει κάποια τακτικά του παιχνιδιού, πολύ περισσότερο για την προϊστορία των αγώνων, των τοπικών θέσεων ανάμεσα στον ΠΑΟΚ και τον Άρη. Για τον φιλοξενούμενο Άρη, κάτω από τα δοκάρια ο Καγαμάνης, 2 ο Κόφας, 3 ο Τιβάνης, 4 ο Εντίνιο. 5 είναι ο Ζαγόπουλος, 6 ο Λεσβέλο, 7 ο Κούβαλης, 8 ο Παπαγιαννίδης, 9 ο Μητριάδης, 10 ο Πανόπουλος και 11 ο Νεϊτίνιο. Από την άλλη πλευρά, από την ομάδα του Άγγελου Αναστασιάδη, εδώ βλέπετε τον Γουάνο Μορότσα να σταματάει στο τελένι και να πάρει τη θέση στον πάγκο της ομάδας του. Για την ομάδα του ΠΑΟΚ, το Κάκη ο Νικόπουλος, το 2 ο Σιμενόπουλος, το 3 ο Πύρκου, το 4 ο Τασιόπουλος, το 5 ο Κολοπούλτας, το 6 ο Καρατανόπουλος, το 7 ο Ταγοράκης, το 8 ο Φραντζέσκος, το 9 ο Ζησβρίζας, ο οποίος επανέρχεται μετά από τη τιμωρία των 2 αγωνιστικών. Εδώ βλέπετε την κερκίδα των οπαδών του Άρη στις θύρες 7 και 8. Το 10 ο Γιώργος Τουκιονίδης και το 11 ο Μαραγκός. Στο πάγκο για τον Άρη. Με το 12 ο